Καθώς έχουμε μια πρόταση από τον Δήμαρχο Δελφών για δημιουργία Δελφικού Πανεπιστημίου, έχουμε στην άλλη άκρη τη τηλεφωνική μα γραμμή τον κύριο Θανάση Παναγιωτόπουλο. Κύριε Δημάρχε, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Ζαχαρόπουλε. Έχουμε μια πρόταση η οποία εντυπωσιάζει, αν μη τι άλλο, για δημιουργία Δελφικού Πανεπιστημίου Στερεά Ελλάδα, σε μια κουβέντα η οποία είναι έντονη το τελευταίο χρονικό διάστημα για δημιουργία Πανεπιστημίου Στερεά, έτσι. Εντάξει, η πρόταση είναι σε ένα κύκλο διαλόγου που είχε ανοίξει, έτσι δεν ήταν πρωτοβουλία Κεραυνός 1-3. Προ λίγων ημερών δημοσιεύτηκαν και στον κεντρικό αθηναϊκό τύπο οι προτάσεις και οι πρωτοβουλίες της κυβέρνησης να πάμε πλέον σε πανεπιστήμιο και στη Στερεά Ελλάδα, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολύ θετικό. Απ' την άλλη, το Δελφικό Πανεπιστήμιο επίσης δεν είναι μια καινούργια ιδέα, είναι παλιά ιδέα. Είναι ιδέα πολύ μεγάλων Ελλήνων, όπως ο Άγγελος Σικελιανός και πάρα πολλών μεγάλων ακαδημαϊκών από όλο τον κόσμο. Νομίζω ότι αυτά τα δύο μπορούν να συντεριάξουν και πρέπει να συντεριάξουν. Αν θέλουμε να μην κάνουμε μια απλή διαχείριση της κατάστασης, αυτή είναι η πρότασή μας. Να μην αλλάξουμε απλά ένα όνομα από ΤΕΙ Στερεάς Ελλάδας να το κάνουμε πανεπιστήμιο, αλλά να δώσουμε μια φυσιογνωμία και μια προοπτική σε αυτό το νέο εγχείρημα, ένα νέο πανεπιστήμιο στην χώρα και στην περιφέρειά μας. Θα πρέπει να έχει ένα χαρακτήρα εξωστρεφή και φιλόδοξο. Γι' αυτό θεωρούμε ότι το Δελφικό Πανεπιστήμιο που προσδιορίζει και το χαρακτήρα που προτείνουμε να έχει το Πανεπιστήμιο, είναι αυτό που θα ταιριάζει για την περιφέρειά μας. Αυτό λίγο πολύ είναι η λογική της πρότασής μας και φυσικά έχει και πολλές λεπτομέρειες τις οποίες πρέπει να τις συζητήσει κυρίως η ακαδημαϊκή κοινότητα. Υπάρχουν υποδομές ώστε να γίνει μια τέτοια κίνηση, κύριε Δήμαρχε? Το Δελφικό Πανεπιστήμιο είναι το Πανεπιστήμιο της Στερεάς Ελλάδας. Οι υποδομές η Στερεά Ελλάδα έχει σε αρκετές πόλεις. Εγώ την πόλη μου εδώ που ξέρω, την Άμφισσα και τους Δελφούς, έχουν υποδομές και πρόσφατα φτιαγμένες, αλλά αντίστοιχα έχει η Λαμία και η Χαλκίδα, υπάρχουν υποδομές κατάλληλες. Το θέμα δεν είναι μόνο οι υποδομές, διότι πανεπιστήμια τα οποία έχουν διασπορά υπάρχουν και στην υπόλοιπη χώρα και σε όλο τον κόσμο, θα έλεγα. Αλλά το ζήτημα είναι πώς θα θεμελιώσουμε αυτό το νέο πανεπιστήμιο, ώστε στο μέλλον να μπορεί να παίξει ένα ρόλο. Διότι είμαστε σε έναν ανταγωνιστικό κόσμο και δεν αρκεί η απλή διαχείριση και η ισορροπία δυνάμεων. Άρα, για να καταλάβει και ο κόσμος, δεν μιλάμε για ένα νέο πανεπιστήμιο το οποίο θα έχει έδρα στην Άμφισσα ή στο Δήμο Δελφών, εν πάση περιπτώσει, αλλά μιλάμε για το υπάρχον. Μιλάμε για το Πανεπιστήμιο Στερεάς Ελλάδας, αυτό το οποίο συζητάμε. Προτείνουμε πρώτον να ονομάζεται Δελφικό Πανεπιστήμιο, δεύτερον να πάρει ένα χαρακτήρα που θα είναι διαμορφωμένος με τη λογική ότι η Δελφή δεν είναι μια τυχαία, ένας τυχαίος αρχαιολογικός χώρος, είναι το πολιτικό, πολιτιστικό και θρησκευτικό κέντρο του αρχαίου κόσμου για χίλια χρόνια. Μιλάμε για κάτι το οποίο είναι ένα πλεονέκτημα τεράστιο για την περιφέρειά μας, το οποίο πρέπει να το αξιοποιήσει. Ήταν κέντρο πνεύματος, κέντρο παιδαγωγικό, ως τέτοιο λοιπόν το σημερινό πανεπιστήμιο μπορεί να είναι ο διάδοχός του. Άρα λοιπόν το Πανεπιστήμιο Στερεάς Ελλάδας, κατά τη γνώμη μας, θα ήταν πολύ πιο εύστοχο αν ονομαζόταν Δελφικό Πανεπιστήμιο και αξιοποιούσε όλη τη δομή ενός πανεπιστήμιου. Δεν μιλάμε για έδρες, δεν εντοπίζεται εκεί το θέμα, χωρικά ή έδρα ή αυτά. Αυτό είναι πολύ μακριά δεύτερη συζήτηση. Άρα, για να μην έχει να κάνει μόνο με το περιτύλιγμα, να το πούμε έτσι λίγο λαϊκά, τι θα πρέπει να γίνει, ποιες ήταν αυτές οι ενέργειες που θα πρέπει να γίνουν αν θεμελιωθεί ένα τέτοιο πανεπιστήμιο? Πρώτον, για μένα, αν ανοίξει σοβαρά η κουβέντα και ανοιχτά βέβαια σε όλη την κοινωνία της Στερεάς Ελλάδας για ένα πανεπιστήμιο, θα πρέπει να δούμε τι πιστεύουμε ότι τι χαρακτήρα θα πρέπει να έχει αυτό το πανεπιστήμιο. Πλέον δεν μπορούν όλοι να κάνουν τα πάντα, ούτε πανεπιστήμια περιφερειακά μπορεί να έχουν τη δύναμη που έχουν τα κεντρικά πανεπιστήμια. Λέω λοιπόν ότι προφανώς θα αξιοποιήσουμε τις δυνάμεις που υπάρχουν σήμερα, αυτές που έρχονται κυρίως από το ΤΕΙ Στερεάς Ελλάδας, αλλά δίνοντας μια στόχευση και αξιοποιώντας λοιπόν και εδώ έχει την πρότασή μας το όνομα των Δελφών και την παράδοση των Δελφών, μπορεί να προσελκύσουμε δυνάμεις ευρύτερες από όλο τον κόσμο, από την Ευρώπη, που ενδιαφέρονται για τις κλασικές σπουδές, για τις αρχαιοελληνικές σπουδές, για τις ανθρωπιστικές σπουδές, για την τέχνη, για όλα τα πράγματα που συμβολίζουν στον μέσο παγκόσμιο υποψήφιο, είτε επισκέπτη μας, είτε φοιτητή, είτε πανεπιστημιακό, αυτό που συμβολίζουν οι Δελφοί. Και συμβολίζουν πάρα πολλά, όπως ξέρετε. Η Ελλάδα της κρίσης αντέχει τέτοιες ενέργειες, κύριε Δήμαρχε? Μα δεν συζητάμε για κάτι το οποίο δεν έχει ανοίξει. Τη συζήτηση για Πανεπιστήμιο Στερεάς Ελλάδας δεν την ξεκινήσαμε εμείς, την ξεκίνησε η κυβέρνηση. Εφόσον λοιπόν ξεκινάει η συζήτηση για το Πανεπιστήμιο Στερεάς Ελλάδας με μετεξέλιξη των υπαρχουσών δομών, προφανώς έχουν στο μυαλό τους ότι θα πρέπει αυτό το πράγμα να υποστηριχθεί. Νομίζω λοιπόν ότι η Ελλάδα της κρίσης δεν πρέπει να εκλογιστούμε μόνο στη λογική της κρίσης, γιατί τα πανεπιστήμια και όλες οι ενέργειες θα υπερβούν κάποια στιγμή την κρίση και πρέπει να στοχεύουν στο να υπερβούν την κρίση. Τότε τι θα έχουμε? Θα έχουμε μπροστά μας μια λογική μια διαχείριση, κάτι το οποίο θα είναι απομεινάρι μια κρίση ή θα είναι κάτι το οποίο θα πάει μπροστά την περιφέρεια? Αυτή είναι η. Μάλιστα. Εσείς τώρα στείλατε επιστολή στον πρόεδρο του ΤΕΙ αλλά και στον Περιφερειάρχη Στερεάς Ελλάδος. Πήρατε κάποια απάντηση? Όχι, δεν έχουμε πάρει απάντηση επίσημα. Ξέρω στον Περιφερειάρχη
θα έχουμε και συνάντηση σχετικά σύντομα. Με τον πρίτανη του ΤΕΙ της Ιστερίας Ελλάδας έκανε και συνάντηση και κάποια μέλη από το Συμβούλιο του ΤΕΙ. Το θέμα είναι ότι το Ίδρυμα έχει φτιάξει ειδική επιτροπή που κάνει προτάσεις εν ώψη της ζήμωσης αυτής του Πανεπιστημίου και εκεί νομίζω ότι αποτυπώνονται σε κάποιο βαθμό και οι δικές μας θέσεις, όπως και πολλά άλλα πράγματα που έχουν υπόψη τους πολύ καλύτερα από εμάς, οι δήμονες που είναι οι καθηγητές και τα μέλη αυτής της επιτροπής. Μάλιστα, επειδή και τα πολιτικά πράγματα στη χώρα μας είναι λίγο ρευστά τα τελευταία χρόνια, φοβάστε ότι ενδεχομένως μια αλλαγή κυβέρνησης θα επηρεάσει τη συγκεκριμένη προσπάθειά σας? Δεν το εξετάζουμε έτσι. Εμάς αυτό σκέψη και αυτό ο ρήμανση μιας πρότασης είναι μακροχρόνιο. Στην πραγματικότητα έρχεται εδώ και πολλές δεκαετίες. Τα τελευταία χρόνια το προβάλλουμε με μεγαλύτερη ένταση και για άλλους λόγους, διότι η δικιά μας η περιοχή έχει στην ουσία ένα τέτοιο προφίλ. Δηλαδή, εμείς έχουμε εγκλωβιστεί σε πολλούς πολεοδομικούς περιορισμούς λόγω του Δελφικού τοπίου και πολλών άλλων παραγόντων που υπάρχουν στην περιοχή μας. Και στην πραγματικότητα μας έχουν φτιάξει ένα μικρό θεματικό πάρκο πολιτισμού και εκπαίδευσης. Και αυτό είναι και μια αναπτυξιακή προοπτική μονόδρομη για την περιοχή του Δήμου Δελφών. Είμαστε λοιπόν υποχρεωμένοι να το προβάλλουμε και ως επιχείρημα τοπικά. Όμως η συγκεκριμένη πρόταση δεν τίθεται με τοπικιστική διάθεση, δεν τίθεται τοπικιστικά ούτε τοπικά καν. Θεωρούμε ότι θα είναι ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα για τη στερεά Ελλάδα να ξεκινήσουμε με τη λογική αυτή που σας είπα εξ αρχής ενός νέου Δελφικού Πανεπιστημίου. Μάλιστα. Κύριε Δήμαρχε, να ευχηθούμε ό,τι καλύτερο στην προσπάθειά σας. Εδώ θα είμαστε να το ξαναδούμε στο μέλλον το θέμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό σας βράδυ. Καλά. Και εγώ ευχαριστώ.